τίνωσε να μπούτος ο τόπος και πού εγενέθαμε. Αντί που εξένε, αντί που δεν γράφουν. Είπαμε, αντί για το συμφέρον του, όχι εμάς. Οι πεθαμένοι μου πήλαν, αχ πάνε και συνεχάνω. Αυτό θέλουμε και θέλουμε θα είναι. Άλλον τι δεν και χωρεί. Μακάρ κάτι να πόρναμε και πίναμε. Μάνα, το πατέρα θα σας αφήνουμε τώρα. Γιο, ούλη, γιο. Να τέρα δα. Επέρα λίγο φόμαν. Θα σου τα φύτη πάπασης. Και όντες από θάνο. Να τσανίσα το απάνι. Επάρτεν! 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 Όλοι μπορείτε και πέρετε! Άμα έναν πράγμα και μπορείτε και πέρετε! Την ψήμ και την καρδία! Για τα το έκουξα μέσα! Να λέμε σας το μαύρο το χαπάρ! Άμα τώρα ελάτε να σάφτουμε έναν γερί. Όχι, εγώ δεν πάω. Έχει κι άλλες και το τελευταίο μνημόσυνο για τη μετέρτς, για τα ψία του που θα αφήνουμε αδά στον πόντο, στην πατρίδα μου.